Μάθημα 1. Παγκόσμια επίγνωση. Αυτό είναι κάτι στο οποίο ο κόσμος θα πρέπει επειγόντως να στρέψει τη συνείδησή του. Συμφωνώ απόλυτα. Στην Αγγόλα, ένα στα 334 μέλη του πληθυσμού υποφέρει από σοβαρές προκλήσεις. Ναι. Τα στατιστικά στοιχεία είναι συγκλονιστικά. Πολλοί άνθρωποι αντιμετωπίζουν προβλήματα όπως η φτώχεια και η έλλειψη πόρων. Είναι αποκαρδιωτικό να σκεφτόμαστε πόσοι άνθρωποι αντιμετωπίζουν τέτοιες δυσκολίες καθημερινά. Ακριβώς. Οι κάτοικοι της Αγγόλας αξίζουν καλύτερη πρόσβαση σε βασικές υπηρεσίες όπως η εκπαίδευση και η υγειονομική περίθαλψη. Απολύτως. Η εκπαίδευση μπορεί να σπάσει τον κύκλο της φτώχειας και να ενδυναμώσει τα άτομα. Επιπλέον, μπορεί να ανοίξει πόρτες για τις μελλοντικές γενιές. Ναι. Η επένδυση στην εκπαίδευση είναι επένδυση στο μέλλον της χώρας. Τι μπορούμε να κάνουμε για να βοηθήσουμε στην ευαισθητοποίηση σχετικά με αυτά τα ζητήματα? Η κοινοποίηση πληροφοριών είναι το κλειδί. Μπορούμε να μιλήσουμε για αυτές στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης ή να οργανώσουμε εκδηλώσεις. Εξαιρετική ιδέα. Η εμπλοκή της κοινότητας μπορεί να δημιουργήσει υποστήριξη και δράση. Επίσης, θα μπορούσαμε να συνεργαστούμε με οργανισμούς που ήδη δραστηριοποιούνται στην Αγγόλα. Ναι. Η συνεργασία μαζί τους μπορεί να ενισχύσει τις προσπάθειές μας και να προσεγγίσει περισσότερους ανθρώπους. Είναι ζωτική σημασίας να ακουστούν αυτές οι φωνές. Όλοι αξίζουν μια ευκαιρία. Ακριβώς. Μπορούμε να διευκολύνουμε τις συζητήσεις σχετικά με τον τρόπο υποστήριξης αναπτυξιακών έργων στην Αγγόλα. Αυτή είναι μια ουσιαστική προσέγγιση. Η ευαισθητοποίηση και η δράση μπορούν να έχουν διαρκή αντίκτυπο. Μαζί, μπορούμε να εμπνεύσουμε και άλλους να συμμετάσχουν στο σκοπό. Μάθημα 2. Το κυνήγι για φρέσκα υλικά. Υπάρχουν διαθέσιμες ώριμες ντομάτες? Επιτρέψτε μου να ρίξω μια ματιά σε αυτόν τον πάγκο. Συνήθως έχουν εξαιρετική ποικιλία. Αυτό ακούγεται πολλά υποσχόμενο. Οι φρέσκες ντομάτες μπορούν πραγματικά να κάνουν ένα πιάτο να ξεχωρίζει. Ναι. Προσθέτουν τόσο πολύ γεύση. Ελπίζω να έχουν και μερικά καλά. Ψάχνω για την τέλειη ισορροπία γλυκύτητας και οξύτητας. Ακριβώς. Οι σωστές ντομάτες μπορούν να μετατρέψουν μια απλή σαλάτα σε κάτι εξαιρετικό. Απολύτως. Α. Ορίστε μια συσκευασία με ώριμες ντομάτες και φαίνονται υπέροχες. Φανταστικά. Είναι όμορφα κόκκινα. Σχεδιάζετε να φτιάξετε κάποια σάλτσα? Ναι. Σκέφτηκα μια φρέσκια σάλτσα ντομάτας για ζυμαρικά. Θα ήταν απολαυστική. Ακούγεται πεντανόστιμο. Λατρεύω τις σπιτικές σάλτσες. Έχουν πολύ καλύτερη γεύση. Ευχαριστώ. Επιπλέον, είναι πολύ ικανοποιητικό να φτιάχνεις κάτι από την αρχή. Συμφωνώ. Η προσπάθεια αξίζει τον κόπο όταν γεύεσαι τα αποτελέσματα. Πώς σας αρέσει να φτιάχνετε τις σάλτσες ντομάτας σας? Μου αρέσει να προσθέτω σκόρδο, φρέσκο βασιλικό και μια νότα τσίλι για λίγη καυτερότητα. Αυτός ο συνδυασμός ακούγεται υπέροχος. Ίσως χρειαστεί να σου κλέψω το μυστικό. Μη διστάσετε. Η μαγειρική έχει να κάνει με το μοίρασμα και τον πειραματισμό. Μιλώντας για πειραματισμό, προτιμάτε να μαγειρεύετε με ή χωρίς συνταγές? Μου αρέσουν και τα δύο, αλλά το μαγείρεμα χωρίς συνταγή επιτρέπει περισσότερη δημιουργικότητα. Καταλαβαίνω απόλυτα. Μερικές φορές τα καλύτερα γεύματα προέρχονται από αυτοσχεδιασμό. Πράγματι.
Ας πάρουμε αυτές τις ντομάτες και ας δούμε τι άλλα φρέσκα υλικά μπορούμε να βρούμε. Τέλεια ιδέα. Αυτή η αγορά σφίζει από δυνατότητες για δείπνο. Μάθημα 3. Γιορτάζοντας τις αθλητικές τριάμβους. Διάβαζα για τον Ζάτο Πεκ. Κέρδισε τον αγώνα αφού είχε αγωνιστεί σε πολλά αγωνίσματα. Ναι. Ήταν απίστευτος. Όχι μόνο διέπρεψε στο μαραθώνιο, αλλά κέρδισε επίσης τους αγώνες των 5.000 και 10.000 μέτρων στους Ολυμπιακούς Αγώνες του 1960 και του 1964. Ακριβώς. Ένας αληθινός αθλητικός θρύλος. Η αποφασιστικότητά του ήταν απαράμιλη. Είναι εντυπωσιακό να κερδίζεις σε τόσο απαιτητικά αγωνίσματα. Ήταν ένας δυναμικός παίκτης. Αυτό πραγματικά αναδεικνύει την ευελιξία του. Θυμάστε τις διάσημες μεθόδους προπόνησής του. Απολύτως. Πίστευε στη σκληρή προπόνηση και στο να ξεπερνά τα όρια του. Ναι, μάλιστα, ήταν διάσημος για το ότι έτρεξε στο χιόνι χωρίς παπούτσια. Αυτή είναι απίστευτη αφοσίωση. Αυτή είναι σίγουρα δέσμευση. Θαυμάζω τους αθλητές που κάνουν το κάτι παραπάνω, κυριολεκτικά. Η εμβληματική νίκη του στους Ολυμπιακούς Αγώνες του Ελσίνκι το 1952 ήταν επίσης μια καθοριστική στιγμή. Σίγουρα. Έγινε ο πρώτος αθλητής που κέρδισε χρυσό μετάλλιο και στα 3 αγωνίσματα σε έναν Ολυμπιακό αγώνα. Αυτό και μόνο αποτελεί ένα μνημειώδες επίτευγμα. Θέτει υψηλό πύχη για όλους τους αθλητές. Πιστεύετε ότι η νοοτροπία του έπαιξε σημαντικό ρόλο στην επιτυχία του? Χωρίς αμφιβολία. Η έντονη αποφασιστικότητά του και το ανταγωνιστικό του πνεύμα ήταν βασικοί παράγοντες. Και ας μην ξεχνάμε το αθλητικό του πνεύμα. Ενθάρρυνε και άλλους δρομείς. Ναι. Έδειξε ότι η συντροφικότητα είναι εξίσου σημαντική με τον ανταγωνισμό. Πιστεύω ότι η κληρονομιά του συνεχίζει να εμπνέει αθλητές σε όλο τον κόσμο σήμερα. Πράγματι. Ο εορτασμός τέτοιων αξιοσημείωτων επιτευγμάτων διατηρεί ζωντανό το πνεύμα του αθλητισμού. Μάθημα 4. Η κληρονομιά της Βρετανικής Αυτοκρατορίας. Είναι ενδιαφέρον να αναλογιστεί κανείς, χωρίς επιβίωση της Βρετανικής Αυτοκρατορίας, τι θα σήμαινε αυτό για τον κόσμο. Πράγματι. Δεν θα υπήρχε επιβίωση για όλα όσα πρέσβευε η Βρετανική Αυτοκρατορία. Ακριβώς. Η αυτοκρατορία επηρέασε το παγκόσμιο εμπόριο, τον πολιτισμό, ακόμη και τη γλώσσα. Και όντως. Ωστόσο, πρέπει επίσης να λάβουμε υπόψη τις επιπτώσεις του αποικισμού. Σωστό. Ο αποικισμός έφερε τόσο προόδους όσο και σημαντικές προκλήσεις. Ναι. Πολλοί πολιτισμοί επηρεάστηκαν, προς το καλύτερο ή το χειρότερο. Η αυτοκρατορία σίγουρα άφησε μια περίπλοκη κληρονομιά. Κάποιοι τη βλέπουν με θαυμασμό, ενώ άλλοι βλέπουν τα βάσανα που προκάλεσε. Ακριβώς. Η ιστορία σπάνια είναι ασπρόμαυρη. Υπάρχουν πολλές αποχρώσεις του γκρι. Δεδομένου αυτού, τι πιστεύετε ότι πρέπει να μάθουμε από αυτή την κληρονομιά? Η αναγνώριση τόσο των επιτευγμάτων όσο και των αδυναμιών είναι απαραίτητη. Ναι. Η εκπαίδευση παίζει καθοριστικό ρόλο στην κατανόηση του παρελθόντος μας. Και αυτό βοηθά στην αποφυγή επανάληψης των λαθών της ιστορίας. Πράγματι. Η κατανόηση της παρόρμησης για επέκταση και έλεγχο είναι ζωτικής σημασίας. Είναι μια υπενθύμηση της σημασίας της σεβαστής συνύπαρξης και της συνεργασίας.
Απολύτως. Η ενσυναίσθηση είναι ζωτικής σημασίας όταν εξετάζουμε την κοινή μας ιστορία. Ναι. Μαθαίνοντας από το παρελθόν, μπορούμε να εργαστούμε για ένα πιο συμπεριληπτικό μέλλον. Μπράβο. Ίσως θα έπρεπε να προτείνουμε μια ομάδα συζήτησης με θέμα τις ιστορικές προοπτικές. Αυτή είναι μια φανταστική ιδέα. Ο ενδιαφέρον διάλογος μπορεί να πυροδοτήσει μια βαθύτερη κατανόηση. Ας κάνουμε καταιγισμό ιδεών για μερικά θέματα και ας προσκαλέσουμε και άλλους να συμμετάσχουν. Μάθημα 5. Η αναβίωση της όπερας. Πρόσφατα έμαθα ότι ένας νεαρός πήγε στην Ιταλία για να σπουδάσει όπερα. Αυτό είναι συναρπαστικό. Η Ιταλία είναι το ιδανικό μέρος για να βυθιστείτε στην κουλτούρα της όπερας. Απολύτως. Η όπερα έχει γίνει πολύ της μόδας, ειδικά στη νεότερη γενιά. Πράγματι. Είναι εμπνευστικό να βλέπεις νέους ανθρώπους να κυνηγούν το πάθος τους στις τέχνες. Πιστεύετε ότι τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης έπαιξαν κάποιο ρόλο σε αυτή την αναζωπήρωση? Σίγουρα. Πλατφόρμες όπως το Instagram και το TikTok επιτρέπουν στους τραγουδιστές της όπερας να αναδείξουν τα ταλέντα τους. Ναι. Έχω δει αποσπάσματα από παραστάσεις που έχουν γίνει viral. Αυτό φέρνει την όπερα σε επαφή με νέο κοινό. Επιπλέον, οι συνεργασίες με καλλιτέχνες της pop μουσικής κάνουν την όπερα πιο οικία στους νεότερους θαυμαστές. Ακριβώς. Ο συνδυασμός ειδών το κάνει πιο προσιτό και συναρπαστικό. Έχετε σκεφτεί ποτέ να παρακολουθήσετε μια παράσταση όπερας? Ναι. Νιώθω σαν μια εμπειρία που συνδυάζει την αφήγηση ιστοριών με απίστευτη μουσική. Πραγματικά. Τα συναισθήματα που μεταδίδονται μέσω της όπερας είναι συχνά βαθιά. Ποια θα ήταν η πρώτη όπερα που θα προτείνατε σε κάποιον που είναι νέος σε αυτή την τέχνη? Θα πρότεινα τη Bohème. Είναι ταυτόχρονα όμορφη και τραγική, μια τέλεια εισαγωγή. Ακούγεται υπέροχο. Έχω ακούσει ότι η μουσική από αυτό είναι εκπληκτική. Πραγματικά είναι. Επιπλέον, η ιστορία αποτυπώνει την ουσία της νεότητας και του έρωτα. Υποθέτω ότι η εξερεύνηση της όπερας δεν περιλαμβάνει μόνο τη μουσική, αλλά και τις εκθαμβωτικές ερμηνείες. Απολύτως. Η σκηνοθεσία, τα κοστούμια και το πάθος των ερμηνευτών σε βυθίζουν στον κόσμο τους. Λοιπόν, ανυπομονώ να βουτήξω στον κόσμο της όπερας. Ίσως μπορέσουμε να πάμε μαζί. Μάθημα 6. Ενίσχυση της επικοινωνίας της ομάδας. Πιστεύω ότι η συχνή επαφή με την ομάδα σας είναι απαραίτητη για την επιτυχία. Απολύτως. Προγραμματίζω τακτικές βιντεοδιασκέψεις για να διασφαλίσω ότι όλοι είναι ευθυγραμμισμένοι. Αυτή είναι μια εξαιρετική στρατηγική. Πόσο συχνά διοργανώνετε αυτά τα συνέδρια? Συνήθως τα έχω μία φορά την εβδομάδα. Έτσι διατηρείται η ορμή. Οι εβδομαδιαίες συναντήσεις επιτρέπουν την ενημέρωση σε πραγματικό χρόνο. Έχετε παρατηρήσει αλλαγές από την εφαρμογή τους? Ναι. Τα μέλη της ομάδας αισθάνονται πιο αφοσιωμένα και ενημερωμένα σχετικά με τα τρέχοντα έργα. Αυτό είναι φανταστικό. Η διαφάνεια μπορεί να καλλιεργήσει ένα πνεύμα συνεργασίας. Σίγουρα. Ενθαρρύνω επίσης όλους να μοιραστούν τις ιδέες τους κατά τη διάρκεια αυτών των τηλεφωνικών κλήσεων. Η συμμετοχή της ομάδας σε συζητήσεις μπορεί να πυροδοτήσει τη δημιουργικότητα. Ακριβώς. Θεωρώ ότι η κοινή ανταλλαγή ιδεών οδηγεί σε καινοτόμες λύσεις.
Ποια εργαλεία χρησιμοποιείτε για τη διευκόλυνση αυτών των βιντεοδιασκέψεων? Χρησιμοποιούμε μια αξιόπιστη πλατφόρμα που επιτρέπει την κοινή χρήση οθόνης και την εγγραφή για μελλοντική αναφορά. Εξαιρετικά! Η πρόσβαση σε προηγούμενες συσκέψεις μπορεί να είναι πολύτιμη για τα νέα μέλη της ομάδας. Ναι. Τους βοηθά να εξοικειωθούν γρήγορα. Ποιες άλλες στρατηγικές χρησιμοποιείτε για να διατηρήσετε ανοιχτή την επικοινωνία? Έχω δημιουργήσει μια ομάδα συνομιλίας για γρήγορες ενημερώσεις και άτυπες συζητήσεις. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Μπορεί να δημιουργήσει ένα φιλικό περιβάλλον. Ναι. Το χιούμορ συχνά βελτιώνει τη διάθεση σε περιόδους αιχμής. Μια χαλαρή ατμόσφαιρα ενθαρρύνει τον ανοιχτό διάλογο. Ακριβώς. Πάντα λέω ότι οι χαρούμενες ομάδες είναι παραγωγικές ομάδες. Μπράβο! Ας στοχεύσουμε στη δημιουργία μιας ακόμη πιο υποστηρικτικής ομαδικής κουλτούρας. Μάθημα 7. Σχεδιάζοντας την απόδρασή σας. Καθώς σχεδιάζω το ταξίδι μου, αναρωτιέμαι, μήπως πρέπει πρώτα να κάνω κράτηση για κατάλημα? Ναι, είναι συνετό να κάνετε κράτηση για διαμονή εκ των προτέρων. Αυτό εξασφαλίζει τη διαμονή σας και σας δίνει ηρεμία. Αυτό βγάζει νόημα. Δεν θα ήθελα να φτάσω μόνο και μόνο για να βρω τα πάντα πλήρως κλεισμένα. Ακριβώς. Οι δημοφιλείς προορισμοί μπορούν να γεμίσουν γρήγορα, ειδικά κατά τις περιόδους αιχμής. Ποιους παράγοντες λαμβάνετε υπόψη όταν επιλέγετε κατάλημα? Συνήθως εξετάζω την τοποθεσία, τις παροχές και τις κριτικές άλλων ταξιδιωτών. Αυτά είναι σημαντικά. Η εγκύτητα σε αξιοθέατα μπορεί να σας εξοικονομήσει πολύ χρόνο ταξιδιού. Ναι. Επιπλέον, η κοντινή απόσταση σε εστιατόρια και καταστήματα είναι βολική. Και παροχές όπως το πρωινό ή το δωρεάν Wi-Fi μπορούν να κάνουν μεγάλη διαφορά. Απολύτως. Στόχος είναι η βελτίωση της συνολικής σας εμπειρίας. Προτιμάτε ξενοδοχεία ή σας αρέσει να μένετε σε ενοικιαζόμενα διαμερίσματα διακοπών? Μου αρέσουν και τα δύο. Τα ξενοδοχεία προσφέρουν υπηρεσίες, ενώ τα ενοικιαζόμενα διαμερίσματα προσφέρουν μια αίσθηση σπιτιού. Καλή παρατήρηση. Κάθε ένα έχει τα πλεονεκτήματά του. Ποιο θα επιλέγατε για αυτό το ταξίδι? Αυτή τη φορά μάλλον θα προτιμούσα ένα ενοικιαζόμενο εξοχικό. Μπορεί να μου φανεί πιο προσωπικό. Αυτό ακούγεται ελκυστικό. Επιπλέον, μπορεί να έχετε μια κουζίνα για να ετοιμάσετε μερικά γεύματα. Ακριβώς. Το να μαγειρεύεις μερικές τοπικές συνταγές είναι πάντα διασκεδαστικό. Έχετε βρει κάποιο μέρος που σας κεντρίζει το ενδιαφέρον? Έχω μερικά στο μυαλό μου. Θα μοιραστώ τους συνδέσμους μαζί σας για να μπορέσουμε να συγκρίνουμε. Τέλεια. Ας περιορίσουμε την επιλογή σας. Όσο πιο γρήγορα κάνουμε κράτηση, τόσο περισσότερες επιλογές έχουμε. Μάθημα 8. Δημιουργώντας την τέλεια αυτοπαρουσίαση. Πιστεύω ότι μια αυτοσυγκέντρωση θα πρέπει να λειτουργεί καλά. Δίνει τον τόνο για οποιαδήποτε αλληλεπίδραση. Απολύτως. Μια δυνατή εισαγωγή μπορεί να δημιουργήσει μια θετική πρώτη εντύπωση. Κατάλαβα. Ποια στοιχεία πιστεύετε ότι είναι απαραίτητα για μια καλή αυτοσυγκέντρωση? Νομίζω ότι θα έπρεπε να ξεκινάει με το όνομά σου και έναν φιλικό χαιρετισμό. Ναι. Ένα χαμόγελο μπορεί να κάνει τεράστια διαφορά, σωστά? Σίγουρα. Τότε θα πρέπει να μοιραστείτε λίγα πράγματα για το υπόβαθρό σας ή τα ενδιαφέροντά σας. Αυτή είναι μια εξαιρετική ιδέα.
Πόσες λεπτομέρειες πρέπει να συμπεριλάβουμε, όμως? Ίσα-ίσα για να κεντρήσει το ενδιαφέρον, αλλά όχι να κατακλείσει τον ακροατή. Λοιπόν, ίσως ένα διασκεδαστικό γεγονός για τον εαυτό μας θα μπορούσε να λειτουργήσει. Ακριβώς. Τα διασκεδαστικά γεγονότα μπορούν να σας κάνουν αξέχαστους και ενδιαφέροντες. Τι θα λέγατε για την παρουσίαση το στόχο μας κατά τη διάρκεια αυτού του εργαστηρίου? Αυτό είναι επίσης σημαντικό. Δίνει ένα πλαίσιο και μπορεί να δημιουργήσει συνδέσεις με άλλους. Σύμφωνο. Τι γίνεται όταν προσεγγίσουμε το κοινό μας, πώς πρέπει να το προσεγγίσουμε? Το να κάνεις ερωτήσεις είναι μια εξαιρετική προσέγγιση. Ενθαρρύνει την αλληλεπίδραση από την αρχή. Ναι. Κάνει όλους να αισθάνονται ότι συμμετέχουν, κάτι που είναι το κλειδί για ένα εργαστήριο. Det är underbart hur så enkla traditioner kan innehålla så mycket mening och värme. Αυτό θα μας βοηθήσει να βελτιώσουμε την παράδοσή μας. Jag älskar hur ett snyggt bälte kan fullända mina outfits. Det är otroligt hur en liten accessoar kan lyfta en hel look. Σωστά. Ας αξιοποιήσουμε στο έπακρο αυτό το εργαστήριο και ας μάθουμε ο ένας από τον άλλον. Ναι, είναι μόλις 2 τετράγωνα πιο κάτω σε αυτό το δρόμο και μετά Det kan στρίψτε förvandla αριστερά. en enkel outfit till något skikt och sammansatt. Πραγματικά είναι. Rätt. Το μενού Ett τους περιλαμβάνει μια välvalt ποικιλία από bälte kan διεθνή få även πιάτα. de mest grundläggande kläderna att kännas speciella. Και Och εγώ, bälten finns i så många η stilar och εξερεύνηση färger διαφορετικών som γεύσεων erbjuder μπορεί να είναι μια oändliga συναρπαστική möjligheter till περιπέτεια. personligt uttryck. Ναι. Κάποτε περιπλανήθηκα για πάνω Dessutom από är μία ώρα ψάχνοντας για ένα καφέ. självförtroendeökningen du får av att bära något som får dig att må bra ovärderlig. Το έκανα. Ja, jag har faktiskt Αποδείχθηκε ότι βρισκόταν ακριβώς experimenterat στη med några γωνία από εκεί που naturliga ξεκίνησα. recept på sistone. Och det har varit en så givande upplevelse. Ακριβώς. Jag har Έπεσα fokuserat πάνω på σε ένα naturliga γοητευτικό βιβλιοπωλείο hudvårds- κατά τη och διάρκεια της παράκαμψής μου. rengöringsprodukter med ingredienser som kokosolja och eteriska oljor. Απολύτως. Μου αρέσει να ανακαλύπτω μικρά διαμάντια ενώ εξερευνώ. Exakt. Jag älskar att veta exakt vad som ingår i produkterna jag använder. Och det känns fantastiskt att vara miljövänlig. Έχω μεγάλες ελπίδες. Έχει εξαιρετικές κριτικές στο διαδίκτυο. Ja. Jag gjorde till och med en Σωστά. naturlig ansiktsmask Μερικές φορές όμως häromdagen βασίζομαι och στις den fick min συστάσεις hud ενός att φίλου. kännas föryngrad. Ακριβώς. Det är lättare Εμπιστεύομαι än τις du απόψεις tror. τους, ειδικά όσον αφορά Det το finns φαγητό. så många resurser online som guidar dig genom processen steg för steg. Είμαι σίγουρη ότι το κάνουν. Det håller saker spännande Ανυπομονώ när να alla får απολαύσω en κάτι chans γλυκό. att spela sina favoritspel under våra spelkvällar. Πώς καταφέρατε να κάνετε νέους φίλους αφού μετακομίσατε εδώ? Exakt. Vi roterar ofta spel så att alla har möjlighet att visa upp sina favoriter. Αυτή είναι μια εξαιρετική στρατηγική. Σε τι είδους λέσχες γράφτηκες? Rätt.
Dessutom uppmuntrar det livliga diskussioner om strategier och upplevelser relaterade till varje spel. Μία λέσχη βιβλίου ακούγεται ευχάριστη. Για ποιο βιβλίο συζητήσατε πρώτα? Ja. Det handlar inte bara om Τι spelen. ωραία. Det handlar om de Σίγουρα kontakter αυτό vi πυροδότησε bygger genom ενδιαφέρουσες delade συζητήσεις. erfarenheter. Σνακ Jag kan και inte καλή vänta συζήτηση. till nästa Αυτό ακούγεται matchkväll. ιδανικό. Det är alltid γίνεται με την veckans ομάδα höjdpunkt för πεζοπορίας? mig. Hur håller du dig motiverad i ditt dagliga liv? Jag tycker att det Η är πεζοπορία είναι utmanande ένας ibland εξαιρετικός att τρόπος για να behålla min δεθείτε. drivkraft. Υπήρξαν κάποιες αξέχαστες πεζοπορίες. Det är ett bra tillvägagångssätt. Att ha specifika mål ger dig något att sträva efter varje Αυτό dag. πρέπει να σας έδωσε ικανοποίηση. Γιορτάσατε όλη την επιτυχία σας μετά? Det är smart. Det måste kännas givande att bocka av de där Ακούγεται σαν να mindre βρήκες μια uppgifterna καταπληκτική allt κοινότητα. eftersom. Τι συμβουλή θα έδινε σε κάποιον που προσπαθεί να κάνει νέους φίλους? Jag borde prova den strategin. Det verkar vara ett praktiskt sätt att behålla fart och entusiasm. Εξαιρετική συμβουλή. Οι άνθρωποι συχνά εκτιμούν μια φιλική προσέγγιση. Jag håller med. Det är de där små stunderna Ίσως av χρειαστεί να γίνω prestation μέλος σε som håller oss μερικές igång, λέσχες. särskilt under tuffa tider. Είναι Låt συναρπαστικό να oss μαθαίνεις για träffas τα vid δικαιώματα των ingången till βαρώνων κατά Green το Valley μεσαίωνα. klockan 8:00. Fungerar det för dig? Ναι. Ωστόσο, Exakt. είναι σημαντικό να θυμόμαστε ότι αυτά τα Morgonljuset är δικαιώματα δεν vackert επηρέαζαν μόνο och τους det är den βαρώνους αλλά και bästa τον απλό tiden att λαό. njuta av den friska luften. Rätt. Πολλοί από αυτούς τους βαρώνους Jag ser αγωνίζονταν fram για emot προνόμια vår που τελικά θα vandring och επηρέαζαν chansen att ολόκληρη την komma κοινωνία. ikapp medan jag njuter av landskapet. Och vi kan ta med snacks för en liten picknick Καθιέρωσε efteråt, αρχές που τελικά θα vilket gör det ännu επεκτηνόντουσαν πέρα από roligare. την αριστοκρατία. Perfekt. Jag kan inte vänta på Είναι vårt ενδιαφέρον ότι η äventyr. Μάγνα Det Κάρτα kommer att απαιτούσε bli από en το βασιλιά να σέβεται τα fantastisk dag. δικαιώματα όλων των υπηκόων του. De verkar ha det kämpigt och har tappat marknadsandelar nyligen. Det är en perfekt timing för oss att då dra nytta av den här situationen. Από πολλές απόψεις, ο απλός λαός άρχισε να βλέπει την πιθανότητα αναγνώρισης των δικών του δικαιωμάτων. Exakt. Vi måste se till att vår marknadsföringsstrategi lyfter Αναρωτιέμαι fram πόσο våra διαφορετική θα styrkor ήταν η och κοινωνία σήμερα tilltalar χωρίς deras εκείνα τα πρώτα tidigare κινήματα kunder. για τα δικαιώματα. Ακριβώς. Η κατανόηση αυτής της ιστορίας μας βοηθά Detta να kan vara vår εκτιμήσουμε τα chans δικαιώματά att μας σήμερα. etablera en starkare närvaro på marknaden och attrahera nya kunder. Μπράβο. Det är en bra poäng. Ας συνεχίσουμε να εξερευνούμε Att πως bygga αυτές οι ιστορικές lojalitet αλλαγές kommer att vara διαμόρφωσαν τη nyckeln σύγχρονη till att διακυβέρνηση. säkerställa vår långsiktiga framgång. Έχω παρατηρήσει ότι η κατανάλωση νερού έχει μειωθεί από τότε που Jag är εφαρμόσαμε κάποιες νέες exalterad över πρακτικές. den potentiella tillväxten som denna situation ger oss.
Borgs karriär var en katalysator för svenska Απολύτως. tennisspelare och Η inspirerade εξοικονόμηση många νερού som όχι μόνο följde i μειώνει hans τους fotspår. λογαριασμούς, αλλά βοηθά και στην εξοικονόμηση πολύτιμων πόρων. Exakt. Ναι, De som η såg upp till σταγδινάρδευση honom ansåg honom ελαχιστοποιείται vara en απόβλητα. hjälte, och hans Τα φυτά inverkan λαμβάνουν är νερό fortfarande απευθείας από τις märkbar ρίζες. idag. Ναι. Rätt. Τα φυτά Hans φαίνονται πολύ πιο engagemang och χαρούμενα και framgång χρησιμοποιούν πολύ λιγότερο motiverade νερό. många unga spelare att fullfölja sina drömmar inom tennis. Η χρήση βαρελιών Ja, βροχής είναι han μια άλλη tog med en εξαιρετική nivå av επιλογή. karisma och skicklighet Συλλέγουν som το νερό höjde της βροχής για tennisens άρδευση. profil globalt. Jag Ακριβώς. tror att hans arv kommer att Επιπλέον, fortsätta att μειώνει την inspirera απορροή ομβρίων blivande υδάτων, idrottare i ωφελώντας το många år περιβάλλον. framöver. Ett bra tips är att undvika koffein och alkohol på flyget. Σκεφτείτε να Det kan χρησιμοποιήσετε verkligen σκούπα göra αντί για λάστιχο skillnad i για να hur du mår καθαρίσετε under δρόμους ή långa βεράντες. flygresor. Και ο συνεχής έλεγχος για διαρροές ευρύς σε λάστιχα μπορεί επίσης να κάνει τη Exakt. διαφορά. Koffein kan leda till uttorkning, och alkohol kan störa dina sömnmönster, vilket gör att du känner dig ännu tröttare. Ακριβώς. Μαζί, μπορούμε να δημιουργήσουμε πιο βιώσιμες συνήθειες. Ja. Jag har lärt mig att små förändringar i mina resvanor Τέλεια ιδέα. avsevärt kan förbättra min Μαζί, totala μπορούμε να upplevelse. εμπνεύσουμε και άλλους να συμμετάσχουν στο κίνημα βιωσιμότητας. Γεια! Håller med. Είδες τις νέες τάσεις της μόδας? Enkla sträckor eller att gå runt i kabinen kan hålla ditt blod flödande och din energi uppe. Ποιο είναι το αγαπημένο σου στυλ ανάμεσα στις νέες τάσεις? Ja. Låt oss dela med oss av fler tips när vi reser. Det hjälper oss båda att få ut det mesta av våra resor. Αυτό ακούγεται ελκυστικό. Έχω παρατηρήσει ότι πολλοί Everglades är σχεδιαστές υιοθετούν fascinerande ξανά τα στυλ της våtmarker där δεκαετίας του högt gräs och 90. trädklasar växer, vilket skapar ett unikt ekosystem. Πιστεύετε, ωστόσο, ότι αυτές οι τάσεις θα διαρκέσουν? Exakt. En del av dessa träsk har dock dränerats för utveckling, vilket Σωστά. utgör ett betydande hot mot Είδα μερικά ekosystemet. απίστευτα print στην πασαρέλα. Τα λουλουδάτα μοτίβα φαίνεται να επιστρέφουν δυναμικά. Rätt. Bevarandeinsatser är avgörande för att skydda det som finns kvar och återställa den naturliga balansen. Μιλώντας για φωτεινά, τι γνώμη έχετε για τα νίον χρώματα? Definitivt. Ju mer vi förstår, desto Υποθέτω mer ότι kan vi χρειάζεται förespråka αυτοπεποίθηση για να hållbara πετύχεις τόσο metoder. έντονες αποχρώσεις. Jag håller med. Τι γίνεται με τα αξεσουάρ? Låt oss Υπάρχει planera κάτι ett που ανυπομονείς besök να för att προσθέσεις στη bevittna συλλογή dess σου? skönhet och lära oss mer om dess betydelse. Ja, det är härligt. Jag tycker om den här typen av väder. Συμφωνώ. Inte för varmt eller kallt. Ένα εντυπωσιακό Bara κολλιέ μπορεί perfekt να αλλάξει för εντελώς μια εμφάνιση. utomhusaktiviteter. Αυτό είναι πολύ σωστό. Αντανακλά την προσωπικότητα και τη διάθεση. Exakt.
Det är den typen av väder som inbjuder dig att spendera mer tid i naturen och uppskatta skönheten runt dig. Θα το ήθελα πολύ. Η μόδα μπορεί να είναι μια διασκεδαστική περιπέτεια που μπορούμε να μοιραστούμε μαζί. Rätt. Det skapar en så livlig atmosfär när alla är ute Έχετε och σκεφτεί ποτέ njuter τη av φράση dagen. «γεννημένο σε φάτνη»? Säkert. Jag känner mig mer levande och ansluten till Απολύτως. världen när vädret är precis Συμβολίζει την lagom. απλότητα και την ταπεινότητα, ειδικά για μια τόσο σημαντική προσωπικότητα. Jag kunde inte hålla med mer. Här ska vi njuta av varje härlig dag som kommer till oss. Υπογραμμίζει τα μήκη στα οποία ταξίδεψαν και τις συνθήκες που αντιμετώπισαν. Jag hörde att Jane ville ta bilder av blommorna, men tyvärr gjorde regnet hennes kamera blöt. Vad tråkigt. Θεωρώ συναρπαστικό το πως αυτή η αφήγηση βρίσκει απήχηση σε πολλούς ανθρώπους. Exakt. Färgerna kan vara så levande och dropparna ger en magisk Ακριβώς. touch till fotona. Συχνά, οι πιο σημαντικές στιγμές συμβαίνουν σε απλά περιβάλλοντα. Rätt. Naturen har ett sätt att överraska oss. Och Ναι. ibland händer de bästa Ο bilderna φίλος μου ξεκίνησε ένα oväntat. μικρό φορτηγό τροφίμων και τώρα έχει γίνει ένα αγαπημένο τοπικό εστιατόριο. Ja. Det påminner oss om att varje situation kan ha sin Απολύτως. egen skönhet. Ιστορίες Even σαν om και det αυτές inte går εμπνέουν som ελπίδα planerat. και επιμονή. Ja. Låt oss hoppas på bättre Και μας väder ενθαρρύνει να nästa gång, αναγνωρίζουμε την så att de ομορφιά kan στις δικές fånga μας de vackra προκλήσεις. ögonblicken. Du vet, det är inte det faktum att jag brukade få många mogna, välsmakande persikor som jag minns Bravo. bäst. Det är den Ας tid jag θυμόμαστε ότι brukade ακόμη και τα tillbringa πιο med min απλά familj ξεκινήματα under μπορούν να οδηγήσουν σε persikosäsongen som αξιοσημείωτα verkligen sticker ταξίδια. ut. Τέλεια επιλογή. Τι να σου φέρω να πιείς? Exakt. Vi spenderade timmar på att plocka persikor tillsammans. Njöt av solen och den söta doften av fruktträdgården. Απολύτως. Το νερό είναι απαραίτητο. Ίσως πάρω ένα ανθρακούχο νερό. Ja, och smaken av dessa persikor, färska från trädet, var alltid en härlig belöning för vårt hårda arbete. Ναι. Νιώθεις λίγο φανταχτερό, ακόμα κι αν είναι απλώς νερό. Absolut. Även nu, när jag smakar en Δεν το persika, έχω κάνει. påminns jag om de där soliga gästes dagarna proteinete. och kärleken vi delade. Ακούγονται φανταστικά. Ja, Θα έπρεπε de να δοκιμάσω να stunderna τα lärde φτιάξω mig στο σπίτι. värdet av samhörighet och glädjen i delade upplevelser. Så Τέλεια. vad föreslår du då? Λατρεύω τις απλές Ska συνταγές jag που tillbringa αναδεικνύουν τα mer καθημερινά tid i πιάτα? färre länder under mina resor för att verkligen insupa kulturen? Φανταστική ιδέα. Ο φρέσκος βασιλικός θα τέριαζε απίστευτα με τις φράουλες. Exakt. Att rusa genom flera länder innebär ofta att man går miste om de rika upplevelser som kommer med att verkligen förstå en plats. Ανυπομονώ. Το νερό μας δεν θα είναι ποτέ ξανά βαρετό. Och du kan bygga genuina relationer med lokalbefolkningen,
vilket ofta Λατρεύω να leder συνδυάζω till ανθρακούχο νερό με oförglömliga ελαφριές upplevelser. σαλάτες. Τα συμπληρώνει τέλεια. Dessutom ger det dig chansen att lära dig Τα språket och αλμυρά πιάτα sederna, ταιριάζουν vilket τέλεια. gör dina resor ännu Ας mer παραγγείλουμε ένα meningsfulla. νόστιμο φαγητό για να συνοδεύσουμε τα ποτά μας. Jag Μόλις är έκανα check-in. övertygad. Ξέρετε Jag τι tror att έγγραφα jag kommer att χρειάζονται. fokusera på färre länder och verkligen omfamna resan. Det är intressant hur Αυτό någon kunde σκέφτηκα κι εγώ. insinuera vissa tvivel Μου bland ζήτησαν επίσης την jurymedlemmarna ταυτότητα under και την rättegången. πιστωτική μου κάρτα. Το έκαναν. Έλαβα όλες τις Exakt. λεπτομέρειες, συμπεριλαμβανομένων των ωρών πρωινού και της Försvarsadvokaterna måste ha πρόσβασης στο varit mycket Wi-Fi. skickliga för att skapa den nivån av osäkerhet. Συμφωνώ. Η σαφής Och det επικοινωνία väcker κάνει τη frågor om διαδικασία της εκκοινομαλή και rättssystemets χωρίς άγχος. integritet när tvivel så lätt kan införas. Στην πραγματικότητα, ναι. Κάποτε, ζήτησαν μια υπογραφή σε ένα πολύ περίτεχνο βιβλίο. Rätt. Ένιωσα σαν να υπέγραφα ένα βασιλικό Jurymedlemmar måste διάταγμα. känna sig säkra på sina beslut. Och alla tvivel kan leda till oväntade domar. Ήταν. Δεν μπορούσα παρά να γελάσω με το πόσο επίσημο ήταν. Det är en komplex dans av övertalning och sanning, där insatserna är otroligt höga. Πραγματικά. Κάποια μέρη έχουν μοναδικές παραδόσεις που κάνουν την εμπειρία ξέχαστη. Dessa människor kallades lojalister eftersom de var lojala mot kungen under historiens tumultartade tider. Αυτό θα ήταν ενδιαφέρον να το μάθουμε. Ίσως μπορούμε να ρωτήσουμε το προσωπικό όταν έχουμε την ευκαιρία. Exakt. Deras engagemang för kronan ställde dem ofta i strid med andra som sökte självständighet. Επιπλέον, βοηθά στη δημιουργία μιας σύνδεσης. Πάντα μου αρέσει να συνομιλώ με το προσωπικό του ξενοδοχείου. Rätt. Många lojalister mötte utmaningar Λοιπόν, och ας αφήσουμε τις svårigheter på βαλίτσες grund av μας και ας sin εξερευνήσουμε τις lojalitet, παροχές. som ofta förbises i historien. Άρχισα να πίνω νερό με λεμόνι κάθε πρωί. Είναι αναζωογονητικό και με βοηθά να ξυπνάω. Ja, och att förstå orsakerna bakom deras lojalitet kan ge värdefulla insikter i det förflutna. Ναι. Ενισχύει την ενυδάτωση και παρέχει μια καλή δόση βιταμίνη C. Lojalisters berättelser ger djup till vår förståelse av komplexiteten i lojalitet och patriotism. Ο καφές είναι υπέροχος, αλλά η αναμειξή του μπορεί να είναι αναζωογονητική. Γιατί να μην δοκιμάσετε το νερό με λεμόνι? Jag har funderat på hur konversationer kan vara mer fördelaktiga i det långa loppet jämfört med andra former av kommunikation. Φανταστικό. Απλώς τύψτε μισό λεμόνι σε ζεστό νερό. Απλό και αποτελεσματικό. Exakt. Dessa interaktioner leder ofta till delade insikter och idéer som kan berika våra Μπορεί liv. να σας αρέσει η πικάντικη γεύση. Μπορεί να σας φτιάξει τη διάθεση. Rätt. Det är genom samtal som vi navigerar i skillnader och hittar en Μου αρέσει gemensam επίσης να grund. διαλογίζομαι για λίγα λεπτά πριν ξεκινήσω τη μέρα μου. Jag håller med. Slutligen, bör Απολύτως. vi utbyta idéer Δίνει μια oftare för θετική att νότα για την öka vår επόμενη μέρα. förståelse för varandra.
Χρειάζεται εξάσκηση. Ξεκινήστε με λίγα μόνο λεπτά και Jag αυξήστε ser σταδιακά. fram emot det. Samtal är en väg till tillväxt och anslutning som vi inte bör ta för givet. Ναι. Καθαρίζει το μυαλό μου Har du και hört βελτιώνει τη talas om συνολική hur μου tidigare διάθεση. ägare arbetat eller samarbetat för att begränsa rörelserna för spelare i professionella idrottsklubbar? Υπέροχη ιδέα. Ο συνδυασμός τους μπορεί να δημιουργήσει ένα δυναμικό ξεκίνημα για την ημέρα σας. Sådana metoder kan avsevärt påverka spelarnas karriärer och deras förmåga att hitta möjligheter. Έχω παρατηρήσει ότι πολλοί άνθρωποι διαβάζουν παραμύθια γραμμένα στα αγγλικά για να βελτιώσουν τις γλωσσικές τους δεξιότητες. Rätt. Spelare förtjänar friheten att fortsätta sina karriärer utan orättvisa restriktioner från ägare. Απολύτως. Ποια παραμύθια σας φάνηκαν ιδιαίτερα χρήσιμα? Ja, och transparens i dessa affärer är avgörande för att säkerställa rättvisa spelregler för alla inblandade. Εκτιμώ το πως διδάσκει πολύτιμα μαθήματα ζωής. Och det är en påminnelse om att idrottens integritet är beroende av rättvis behandling och rättvisa metoder. Det är intressant hur kolonisterna styrdes men fortfarande var tvungna att betala skatt till den engelske kungen, vilket skapade en komplex relation. Το να ακούμε τη ροή της γλώσσας μπορεί να ενισχύσει αυτό που διαβάζουμε. Exakt. Det är ett klassiskt exempel på hur styrning ibland kan förbise sina människors Ποιο behov. είδος προτιμάτε για ηχητικά βιβλία? Rätt. Kolonisterna kände att de förtjänade en röst i hur deras skatter användes, vilket underblåste deras önskan om självständighet. Ja, och kampen för representation blev en drivkraft bakom revolutionära känslor. Ποιες πηγές προτείνετε Och για det τους får en att νεοφερμένους inse στην ανάγνωση και värdet την av att ha ακρόαση στα αγγλικά? inflytande över en styrning som påverkar deras liv. Absolut. Glöm inte att rensa och organisera ditt utrymme också. Det kan göra en enorm skillnad i ditt allmänna välbefinnande. Απολύτως. Μαζί, μπορούμε να κάνουμε την εκμάθηση γλωσσών μια διασκεδαστική περιπέτεια.